τα πρόσωπα σας, μιλάω φθηνό και καιρό. Το πιο σκληρό ναρκωτικό μας το παρέχει η εξουσία. Μας βλέπει σαν μικρά παιδιά και πάντα παίρνει την ουσία. Πιο σκληρό ναρκωτικό μας το παρέχει η εξουσία. Μας βλέπει σαν μικρά παιδιά και πάντα παίρνει την ουσία. Κάπου είπε αφάσιονο το σύστημα σας, το νόμιμο πολιτικό, τα διχασμένα πρόσωπα σας, μιλάω φθηνό και καιρό. Το πιο σκληρό ναρκωτικό μας το παρέχει η εξουσία. Μας βλέπει σαν μικρά παιδιά. Ζήτω η αναρχία.